Γεια. Λοιπόν, θέλαμε να σας προειδοποιήσουμε ότι αύριο θα πάμε μόνο στην παραλία και θα κάνουμε εκεί vlog. Θα περάσουμε καλά, θα βραχούμε. Ναι, και ναι, εκεί πέρα θα είναι ένα vlog που θα κάνουμε διάφορες βλακίες στη θάλασσα. Και σήμερα vlog κάθομαι, απλά μερικές φορές καθόμαστε εδώ πέρα. Σήμερα έτσι βαριόμασταν και πάντα. Μετά τα βίντεο τώρα κουραστήκαμε, πήγαμε κάτω για μπάλα πριν. Άντε ας ανοίξουμε τώρα την κάμερα και ας κάνουμε ένα μικρό vlog. Φυσικά δεν είναι καν vlog αυτό, είναι κάτι σαν γενική συζήτηση και απλά συζητάμε μαζί σας και σας ενημερώνουμε για διάφορα πράγματα. Επίσης τώρα τι παιχνίδια άλλα θα θέλετε να παίξουμε, ας πούμε? Ναι, αυτό είναι ένα θέμα και θέλω να μας το γράψετε, να μας βρείτε στο YouTube. Να πούμε, σας αρέσουν τα sport, να παίξουμε κάτι σε ποδόσφαιρα, ας πούμε, ή σε μπάσκετ ή κάτι παρόμοιο, box και τέτοια. Ας πούμε, box θα παίξουμε την επόμενη φορά μάλλον. Ναι. Ωραία, και τέτοιο. Και να γράφετε στα comments, αλλά στο YouTube. Πατήστε για να μας βρείτε στο YouTube, πατήστε νέοι YouTubers και θα σας βγάλει τις φάτσες μας. Εμένα και του Κώστα. Ωραία. Τι άλλο τώρα? Δεν ξέρω. Τώρα σε λίγο. Ναι, την επόμενη φορά μάλλον θα παίξουμε το Call of Duty Modern Warfare 2. Ναι. Ωραία, θα το παίξουμε, θα κάνουμε διάφορες αποστολές. Δεν ξέρω, θέλετε να παίξουμε online? Ναι. Ή θα θέλετε να παίξουμε πίστες, εγώ με τον Χρήστο? Ναι. Επίσης, μπράβο σας! Κάποιοι έγιναν μεγάλοι φαν μας και έχουμε αποκτήσει 4 subscribers. 4 subscribers. Και για μας που θα πάμε γυμνάσιο, καλά είναι, εντάξει. 4 είναι subscribers. πολύ καλό. Σε 2 μέρες 4 subscribers, μπράβο σας. Ευχαριστούμε. Γι' αυτό είναι κάτι σαν παρηγυρικό βίντεο που πήραμε αυτούς τους subscribers και σας ευχαριστούμε. Σας ενημερώνουμε για τα βίντεο που θα ακολουθήσουν και για το τι θα κάνουμε στο μέλλον. Ναι. Αυτά. Τώρα. Αυτά τα περισσότερα. Εσείς, όπως είπα, θέλω να μας γράφετε στο YouTube, να μας γράφετε στα comments του YouTube για να σας βλέπουμε τα comments και αυτά και να ξέρουμε, γιατί τώρα στο Gmail είναι λίγο δύσκολο να ανεβάζουμε. Στο Google Plus, ας πούμε, που έχουμε, δεν μου ανεβαίνουν τα βίντεο, έχει κάποιο πρόβλημα. Ναι, και μπορώ να τα ανεβάσω μόνο στο YouTube. Και έτσι δεν θα μπορούμε να ανεβάσουμε πολλά βίντεο. Και να έχουμε σχόλια από το Google Plus, γιατί δεν τα ανεβάζω. Ωραία. Αυτά. Όχι, δεν έχουμε κάτι άλλο να μας πείτε. Πείτε μας και αν σας άρεσε και το Taken που είχαμε παίξει, αν θέλετε πάλι. Ναι. Δεν ξέρω. Ωραία. Να δοκιμάσουμε και τις άλλες χαρακτήρες, δεν ξέρω. Μας αρέσουν όλα τα παιχνίδια που παίζουμε, μας αρέσουν. Αρκεί να σας αρέσουν και εσάς. Ναι, άμα σας αρέσουν να ξέρουμε να τα συνεχίζουμε. Ναι. Και για να τα παίζουμε και να τα ευχαριστήσετε και εσείς και εμείς. Το Grand Theft Auto ελπίζω να το ευχαριστήσετε όλοι. Ναι, είναι πολύ ωραίο παιχνίδι. Ανεβάσαμε τέτοιο βίντεο Grand Theft Auto. Και κάνει edit σήμερα, θα είναι έτοιμο μάλλον αύριο. Εκεί. Και θα το δείτε αύριο. Ναι. Βασικά όχι. Ναι, αύριο. Εκεί αύριο. Βασικά όχι. Ναι, αύριο δηλαδή. Ή όχι, ναι, αύριο. Όχι, γιατί αυτό το βίντεο θα το κάνουμε edit τώρα, οπότε θα πάρει λίγες ώρες πάλι να ανεβεί. Ναι. Και μέχρι να ανεβεί θα το βλέπουν αυτοί αύριο και θα μας λένε αύριο, αφού τα έχουν ανεβάσει ήδη. Αυτά. Τα GTA δεν έχουν part. Σας ενημερώνω, δεν έχουν part 1, μέρος 2, μέρος 3, μέρος 4. Θα κάνουμε διάφορα, δεν κάνουμε. Γιατί θα κάνουμε πάρα πολλά. Ας πούμε, δεν είναι σαν το Taken ή σαν το FIFA που θα παίξουμε σε λίγες μέρες. Θα ανεβάσουμε πάρα πολλά. Θα ανεβάσουμε 7, 8. Εκεί καλά. Ναι, κάπου εκεί τέλος πάντων. Οπότε για να ανεβάζουμε μέρος 1, μέρος 2, μέρος 3. Ναι. Θα απλά τα έχουμε έτσι μπουρδουκλωμένα. Ναι. Αυτά. Αυτό θέλουμε να σας πούμε. Θα σας δούμε και αύριο στη θάλασσα, μάλλον άμα πάμε. Θα έχει πλάκα. Μάλλον άμα τύχει. Οπότε τα λέμε αύριο. Γεια σας. Γεια σας.